Καλύτερα έτσι. Θα φύγω μακριά. Θα απομακρυνθώ από τη διαβίρα μια για πάντα. Con mentiras me fuiste arrimando el alma. Y yo que donde hay calor tiendo mi cama. A tu lado me tiré para olvidar aquel amor que al fin y al cabo era igual. Πώς θα πήγες? Ανησύχησα. Άργησες πάρα πολύ. Λοιπόν, κοίτα. Μιλήσαμε αρκετά. Έπαθα σοκ που τον είδα. Και μάλιστα σε αναπηρική καρέκλα. Και τι σου είπε? Γιατί μιλήσατε? Να. Μου εξήγησε πως γλίτωσε από την έκρηξη. Αλλά πάνω απ' όλα συνειδητοποίησα ότι αυτή η εμπειρία δεν τον άλλαξε. Είναι ο ίδιος άνθρωπος, σκληρός, υπερόπτης, αλαζόνας. Σου μίλησε για τη Μαριάννα? Ναι, μητέρα. Ναι, μου είπε ότι δεν είναι ο πατέρας της. Ότι την αγαπά σαν γυναίκα. Την αγαπά με το ίδιο πάθος που αγάπησε την Ελίζα. Σου το είπε? Ναι. Είναι άρρωστος. Πολύ άρρωστος. Η Μαριάννα τον βλέπει πάντα σαν πατέρα της. Πώς μπορεί να ερωτευτεί? Αυτή η αρρωστημένη αγάπη είναι που κατέστρεψε τον Αττήλιο. Έτσι αγαπάει αυτός. Εσύ το ήξερες? Ναι. Ναι. Θυμάσαι που πριν από καιρό σου είπα μέρος της ιστορίας? Ναι. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα να σου διηγηθώ τη συνέχεια. Τα χάσα όταν άκουσα ότι η Μαριάννα δεν είναι κόρη του Αττήλιο και ότι επιπλέον την αγαπάει σαν γυναίκα. Εγώ ήξερα ήδη την ιστορία. Την ήξερες? Γιατί? Γιατί είμαι Λούγο Ναβάρο. Πραγματικός Λούγο Ναβάρο. Πρέπει και πάλι να προσποιηθώ. Να χαμογελάω. Παρόλο που μέσα μου μόνο κλαίω. Και νιώθω τόσο μόνη. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό να υποφέρεις, Μαριάννα. Πρέπει να μάθεις την αλήθεια. Αυτό το μωρό είναι ο γιος σου. Είναι ο γιος σου, Μαριάννα. Δεν θα έπρεπε να νιώθεις τόσο μόνη. Έχεις ένα γιο. Το μωρό που έχει η Μάρσια είναι δικό σου. Την τελευταία φορά που μίλησα μαζί της, πριν φύγει για την Κώστα Εσμεράλντα, ανησυχούσε πολύ για το μωρό. Μου είπε μάλιστα ότι έχει και ένα μυστικό. Ποια είναι η αλήθεια? Δεν μπορώ να πιστέψω ότι η Κάντιδα είπε την αλήθεια. Αλλά τότε... ποιο ήταν το μυστικό που φύλαγε? Ποιο? Είναι ο τρίτος Λούγο Ναβάρο. Ο μικρός αδερφός του Χωσέ Ιγνάσιο και του Χωσέ Αντώνιο. Όχι, μα δεν καταλαβαίνω. Η ιστορία μου είναι μεγάλη. Θα σου την πω μια μέρα. Τώρα που έμαθες πως είμαι Λούγο Ναβάρο, θέλω να εκδικηθώ τον Αττήλιο. Και επίσης θέλω να πάρω όλα όσα μου ανήκουν. Όσα δικαιωματικά μου ανήκουν. Ως πραγματικός Λούγο Ναβάρο. Και τι σου ανήκει? Όλα όσα μου πήρε ο τσαρλατάνος ο Ιγνάσιο. Δηλαδή εσύ ήξερες καλά ποιοι ήταν οι Μοντενέγκρο? Όλο αυτό το καιρό υποκρινώσουν, Ιβάν? Ακριβώς. Απλώς περιμένω τη στιγμή για την εκδίκησή μου. Θα έρθει. Πολύ γρήγορα. Μπορείς να μου πεις την ιστορία για να καταλάβω καλά τι έγινε?
Ο Ατήλιος σκότωσε τον αδερφό μου. Εξαιτίας μιας γυναίκας. Εξαιτίας της Ελίζας. Εννοείς τη μητέρα της Μαριάννας? Ναι. Ήταν ερωτευμένη με τον αδερφό μου, τον Χωσέ Ιγνάσιο Λούγο Ναβάρο. Αλλά ο Ατήλιο Μοντενέγκρο είχε αιμονή μαζί της. Μόλις ο Ιγνάσιο έφυγε από το χωριό, έβαλε στόχο να την αποκτήσει και τα κατάφερε. Χάρη στη φιλοδοξία των γονιών της Ελίζας, που του την πούλησαν χωρίς καμία τύψη. Ο Ατήλιο αγόρασε την Ελίζα? Ναι, την αγόρασε. Δεν είναι δυνατόν. Ο Ατήλιο αγόρασε την Ελίζα. Η καημένη κοπέλα παντρεύτηκε χωρίς αγάπη. Οι γονείς της την πούλησαν. Αλλά παρόλα αυτά αυτός την αγαπούσε. Έτρεχε να της ικανοποιήσει και την παραμικρή επιθυμία της. Κοίτα, ήταν τόση αγάπη του που τη δέχτηκε, παρόλο που την πρώτη νύχτα του γάμου τους η Ελίζα του εξομολογήθηκε ότι περίμενε παιδί από το Χωσέ Ιγνάσιο Λούγο Ναβάρο. Όμως μια μέρα ο Χωσέ Ιγνάσιο γύρισε και τότε άρχισε η τραγωδία. Και η εκδίκηση του Ατήλιο εναντία στον άντρα και όλους τους ανθρώπους που με μεγάλωσαν από μωρό εμένα. Ναι. Ο Χωσέ Ιγνάσιο και η Ελίζα δεν μπορούσαν να ζουν χωριστά. Πήγαν να μιλήσουν στον Ατήλιο, αλλά εκείνος δεν ήθελε να λογικευτεί. Δεν ήταν διατεθειμένος να μοιραστεί τη γυναίκα που αγαπούσε. Τότε η Ελίζα αποφάσισε να το σκάσει με τον Χωσέ Ιγνάσιο. Έφυγε μαζί του αφήνοντας τον Ατήλιο γεμάτο οργή και πόνο. Γι' αυτό και μια νύχτα, χωρίς να τον νοιάζει τίποτα, ο Ατήλιο μάζεψε τους άντρες του και έκαψε το σπίτι των Λούγο Ναβάρο. Τους σκότωσε όλους. Η οργή του ήταν τόσο μεγάλη που ήταν ανελαίητος. Τα κατέστρεψε όλα. Έμειναν μόνο οι καπνισμένες πέτρες. Επομένως η Μαριάννα είναι μια Λούγο Ναβάρο. Ναι. Είναι ο καρπός του έρωτα του Χωσέ Ιγνάσιο Λούγο Ναβάρο και της Ελίζας. Η Μαριάννα είναι καρπός ενός έρωτα που ο Ατήλιο δεν κατάλαβε ποτέ. Θα συνεχίσω την προσπάθειά μου να αποδοθεί δικαιοσύνη. Ιγνάσιος, σε Όχι, παρακαλώ. μητέρα, δεν θα επιτρέψω να μείνει ατιμόρυτος ο Ατήλιο για τα εγκλήματά του. Δεν μπορώ και δεν πρέπει. Όμως σκέψου τη Μαριάννα. Τη Μαριάννα. Ο Ατήλιο μου είπε πως αν το καταγγείλω, εκείνη θα με μισήσει. Αχ, Θεέ μου. Δεν θα θέλει ούτε να με ξέρει, γιατί θα της πάρω το μόνο της στήριγμα, τη μόνη της παρηγοριά. Αλλά κι άλλο. Ναι, ακόμα κι αν δεν θέλω να το παραδεχτώ, ίσως ο Ατήλιο να έχει δίκιο, παιδί μου. Ω Θεέ μου, Άννη, τι έχεις, παιδί μου, γιατί είσαι έτσι? Μίλα μου. Θεία μου, βοήθησέ με, βοήθα με, θεία μου, βοήθα. Τη βρήκα στο δρόμο σε αυτή την κατάσταση και την έφερα εδώ αμέσως. Βοήθησέ με, θεία μου. Τι έπαθε? Σε παρακαλώ, μαμαλούκα, πήγαινε στο δωμάτιό της. Βοήθησέ την να πληθεί για να τη φύγει, να την πάμε στο νοσοκομείο αμέσως. Ναι, κορίτσι μου, από εδώ, μικρή μου, από εδώ. Καμίλο, Έλα, κορίτσι μου, Καμίλο, σε με παρακαλώ. αφήνεις. Έλα, Άννη μου, Καμίλο έλα, πάμε. μου, Καμίλο. Κόρη μου, ηρέμησε σε παρακαλώ. Είμαι εδώ μαζί σου. Σας ευχαριστώ, πάτερ. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρετε πόσο με παρηγορεί η παρουσία σας. Έχουν γίνει τόσα πολλά που νιώθω ότι θα καταρρεύσω. Πες τα μου, παιδί μου. Πες τα μου χωρίς φόβο. Δεν αντέχω άλλο. Μοιάζει να είναι σαν κατάρα που έπεσε πάνω στην οικογένειά μας. Από τότε που πέθανε ο Ατήλιο, όλα έχουν καταρρεύσει γύρω μου. Και εγώ δεν μπόρεσα να κάνω τίποτα απολύτως. Δεν μπόρεσα. Ηρέμησε σε παρακαλώ, ηρέμησε. Σε περίμενα.
Έχεις αλλάξει πολύ. Άλλαξα για σένα. Για να με δεις με ένα διαφορετικό τρόπο. Θέλω να εξαφανιστεί το εμπόδιο, να μην είμαστε πια πατέρας με κόρη. Θέλω να με βλέπεις σαν φίλο. Θέλεις να πιεις κάτι? Να σου προσφέρω ένα τσάι? Όχι, ευχαριστώ. Μπαμπά... Δεν ξέρω ούτε πώς να σε λέω. Λέγε με όπως θέλεις. Ατήλιο. Πολύ καλά. Μπορείς να με λες Ατήλιο. Ατήλιο. Εντάξει, έτσι θα σε λέω, αν και θα δυσκολευτώ να το συνηθίσω. Θέλω να ξέρεις ότι για να σε εμπιστευτώ πρέπει να είσαι ειλικρινής μαζί μου. Υπάρχουν πολλά που θέλω να μάθω. Ρώτα με ό,τι θέλεις. Πρώτα απ' όλα θέλω να μάθω την αλήθεια για τη μητέρα μου. Ήμουν στο χωριό και πήγα να επισκεφτώ τον τάφο της. Έχουμε ήδη μιλήσει γι' αυτό. Αλλά αν έχεις απορίες, θα σου τις λύσω. Αγάπησα την Ελίζα με όλη μου την καρδιά. Από την πρώτη στιγμή που την είδα. Ήμουν ο πιο ευτυχισμένος άντρας όταν την παντρεύτηκα. Της ικανοποιούσα και την παραμικρή της επιθυμία. Ήταν η κύρια ασχολία μου. Δυστυχώς περιφρόνησε όλα όσα της πρόσφερα. Περιφρόνησε τη στοργή μου, την αγάπη μου, το σπίτι μου, μέχρι και το όνομά μου για να φύγει με κάποιον άλλο. Ακόμα κι αν το έκανε αυτό, γιατί έπρεπε να τον τιμωρήσεις? Να τιμωρήσεις και τους άλλους, αυτοί δεν έφταιγαν σε τίποτα. Τώρα καταλαβαίνω ότι έκανα λάθος. Άφησα να με παρασύρει η ζήλια επειδή την έχασα. Μαριάννα, ξέρω ότι είμαι ένοχος, αλλά το έκανα από αγάπη. Μου ζήτησες την αλήθεια και σου τη λέω. Με πιστεύεις? Με πιστεύεις, Μαριάννα? Ναι. Ναι, πιστεύω στην ειλικρίνειά σου, γιατί ξέρω ότι όλα τα έκανες από αγάπη. Και στο όνομα της αγάπης όλοι μας κάνουμε πολλές τρέλες. Πάρα πολλές. Μητέρα. Μητέρα. Ναι. Όλη τη νύχτα σκεφτόμουν όσα συζητήσαμε. Πήρα την απόφασή μου. Θα καταγγείλω τον Ατήλιο. Γεια μου, σκέψου το. Ανησυχώ για τις συνέπειες. Όχι, μητέρα, είναι καθήκον μου. Κι αν πράγματι η Μαριάννα σε μισήσει που έβαλες τον Ατήλιο φυλακή. Πρέπει να το ρισκάρω. Πάω στο χωριό τώρα αμέσως. Πρόσεχε. Ω Θεέ μου, προστάτευσέ τον, σε οικετεύω. Η άβυσσος ανάμεσα στον Ιγνάσιο και τη Μαριάννα θα μεγαλώσει. Αλλά το κυριότερο, πατέρας και γιος θα έρθουν αντιμέτωποι. Και τότε οι συνέπειες θα είναι καταστροφικές. Με συγχωρείτε. Ήρθα να πάρω το διαζύγιο του συζύγου μου. Ένα λεπτό παρακαλώ. Ευχαριστώ. Αυτό το έγγραφο έχει το όνομα του Ατήλιο. Τι είναι? Ορίστε. Ο Ιγνάσιο Λουγοναβάρο και η Μαριάννα Μοντενέγκρο είναι νομίμως διαζευγμένοι. Δεν τους ενώνει τίποτα. Ευχαριστώ.
Λουκρέσια, ήρθα να σε αποχαιρετήσω. Σήμερα γυρνάμε στο αγρόκτημα. Στο αγρόκτημα? Ναι. Η Άννη έπαθε και πάλι κρίση και πιο σοβαρή από ποτέ. Μίλησα ήδη με τον γιατρό και μου συνέστησε να την πάρω. Να την απομακρύνω από όλα όσα την ταράζουν. Γι' αυτό γυρνάμε στο αγρόκτημα. Λυπάμαι πάρα πολύ που θα χωρίσουμε. Αλλά αφού είναι το καλύτερο για την Άννη, πρέπει να πάτε. Να προσέχεις. Αχ, Λουκρέσια, ευτυχώς ο πατέρας Πέδρο θα μας συνοδεύσει. Πώς? Είναι εδώ, πάτε? Ναι. Αυτή τη στιγμή προσεύχεται στο εκκλησάκι του νοσοκομείου. Α, τότε θα πάω να του μιλήσω. Να πας στο καλό. Αχ, Λουκρέσια, να προσέχεις πολύ. Γεια σου, μικρούλη. Έμαθα ότι αύριο θα σου δώσουν εξιτήριο. Θα αφήσεις το νοσοκομείο και θα γυρίσεις στο σπίτι σου. Χαίρομαι τόσο πολύ που είσαι καλά. Το μόνο που με στενοχωρεί είναι που δεν θα μπορώ να σε βλέπω με τόση ελευθερία. Αλλά αν είσαι εσύ καλά, θα είμαι κι εγώ καλά, σου το υπόσχομαι. Ο Θεός να σε προσέχει και να σε ευλογεί πάντα, μικρούλη μου. Να είσαι καλά. Φαίνεται ότι δεν καταλαβαίνεις ότι δεν σε θέλω κοντά στο γιο μου. Σε παρακαλώ, μη θυμώνεις. Δεν του κάνω κακό. Δεν με νοιάζει. Δεν σε θέλω κοντά στην οικογένειά μου. Είναι μια οικογένεια που δεν σου ανήκει. Ο Ιγνάσιο εμένα παντρεύτηκε. Επί τη ευκαιρία. Να το αντίγραφο του διαζυγίου σας. Ο Ιγνάσιο και εσύ δεν έχετε πια καμία σχέση. Καμία. Σε νίκησα, Μαριάννα. Πάντα σου έλεγα ότι ο Ιγνάσιο θα γίνει δικός μου και τα κατάφερα. Τώρα φύγε. Μην κλαις άλλο. Αυτή τη φορά τη γλίτωσες. Αλλά σου υπόσχομαι ότι την επόμενη δεν θα τη γλιτώσεις. Με άκουσες? Θα σε σκοτώσω γιατί μου είσαι εμπόδιο. Πάψε να κλαις. Πάψε. Θεός φυλάξει. Με άφησες πραγματικά άφωνο. Ο Ατήλιο είναι ζωντανός. Ακριβώς, πάτερ. Δυστυχώς ο Ατήλιο εμφανίστηκε μόνο για να ταράξει κι άλλο τα νερά. Γι' αυτό και είμαι αναστατωμένη. Φοβάμαι πολύ για το γιο μου, γιατί παρόλο που προσπάθησα να τον εμποδίσω να τον καταγγείλει, δεν κατάφερα να τον πείσω. Ήρθε η στιγμή να πεις την αλήθεια στον Ιγνάσιο. Πρέπει να μάθει ότι ο Ατήλιο Μοντενέγκρο είναι πατέρας του. Όχι, πάτερ. Οπωσδήποτε. Μα για ποιο λόγο? Ο Ατήλιο εξακολουθεί να αρνείται να δεχτεί τον Ιγνάσιο για γιο του. Μου είπε ότι αυτό το σκυλί δεν μπορεί να είναι αίμα του. Ότι το λέω μόνο και μόνο για να προστατέψω τον Ιγνάσιο. Ναι, ίσως έχεις δίκιο. Αν ο Ατήλιο δεν δεχτεί ότι είναι γιος του, το να το μάθει ο Ιγνάσιο δεν θα ωφελήσει σε τίποτα. Σε τίποτα. Όχι, σε τίποτα. Κοίταξε, ας αφήσουμε τα πράγματα στα χέρια του Θεού. Αυτός ξέρει. Αυτός προνοεί. Αριάννα, μα εσύ κλαις. Γιατί? Η Μάρθια μόλις μου έδωσε τα χαρτιά. Ο Ιγνάσιο και εγώ είμαστε πια αλήθινα διασευγμένοι. Μαριάννα. Ο Ιγνάσιο το ξέρει. Πού είναι? Στο σπίτι. Για να πάρει τη βαλίτσα του, γιατί φεύγει για το χωριό. Για το χωριό? Γιατί? Να καταγγείλει τον Ατήλιο. Φαίνεται ότι δεν μαθαίνεις από τα λάθη σου. Γιατί μου μιλάς έτσι? Γιατί πας στο χωριό να καταγγείλεις τον Ατήλιο. Δεν ήταν εύκολη η απόφαση. Όμως το έκανες. Ο πόθος σου για εκδίκηση είναι πιο δυνατός. Δεν συγχωρείς. Κι ας πλήρωσες ακριβά την αλαζονία σου. Δεν είναι η αλαζονία που με οθεί να κάνω το καθήκον μου, αλλά η συνείδησή μου. Ορίστε ένα αντίγραφο του διαζυγίου μας. Κοίταξε το καλά. Κοίταξε το, γιατί αυτό είναι το αποτέλεσμα του εγωισμού σου. Συγγνώμη. Κυρία Ελίζα.
Με περνάτε για άλλη, δεν με λένε έτσι. Εγώ όμως σας γνωρίζω. Εσείς είστε η κυρία Ελίζα. Δούλευα για εσάς όταν μένατε στην Μπάιλα ντε λας Ίσλας. Ήμουν δίπλα σας όταν γεννήθηκε ο γιος σας. Εσείς ήσασταν μαζί μου όταν γεννήθηκε ο γιος μου? Μα πείτε μου! Πείτε μου τι απέγινε! Πού είναι! Πού είναι, σας παρακαλώ, πείτε μου, μιλήστε! Κυρία! Te recuerdo en cada estrella siempre que aparece.